Γεια σας φίλοι του καναλιού, σήμερα κάνουμε unboxing το DJI Osmo Pocket. Είναι η μικρότερη κάμερα του κόσμου με το μικρότερο gimbal του κόσμου, προσφέρει μηχανική σταθεροποίηση εικόνας και είναι κατασκευασμένη από την εταιρεία DJI που φτιάχνει τα γνωστά drone. Πάμε να κάνουμε το unboxing. Βγάζουμε τη ζελατίνα. Ναι, σωστό. Μισό λεπτό γιατί το... Να δούμε τι έχει εδώ. Γρήγορες οδηγίες. Και ανοίγουμε το κουτί. Wow! Εδώ λοιπόν είναι η κάμερα. Εδώ είναι η θήκη της. Με οδηγίες χρήσης και καλώδια φαντάζομαι. Λοιπόν, αυτή η κάμερα έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, έχει κάποια mode λειτουργίας, το FPV, το First Person View, που μας δίνει τη δυνατότητα να τραβάμε υποκειμενικό πλάνο, ακολουθεί δηλαδή το βλέμμα αυτού που κινηματογραφεί, το Active Track, μπορούμε να σταμπάρουμε κάποιο αντικείμενο ή κάποιο πρόσωπο και η κάμερα μέσω του gimbal το ακολουθεί και όταν έρχεται σε selfie mode τότε γίνεται face track, δηλαδή ακολουθεί αυτόν που κάνει το vlog, το πρόσωπό του. Και επίσης ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι το motion lapse, το οποίο είναι time lapse αλλά με κίνηση του gimbal. Θέτουμε δηλαδή αρχή και τέλος του gimbal και αυτό καθ' όλη τη διάρκεια του motion lapse κινείται σταδιακά, καλύπτοντας έτσι ένα ευρύ πεδίο. Να πω ότι μπορεί να γράψει βίντεο 4K μέχρι ανάλυση 60 καρέ το δευτερόλεπτο και βίντεο Full HD μέχρι ανάλυση 120 καρέ το δευτερόλεπτο, δηλαδή slow motion. Λοιπόν, να σας πω ακόμη ότι σε σχέση με τη GoPro, με την οποία είναι λίγο ανταγωνιστικές οι κάμερες αυτές, έχει μικρότερο πεδίο λήψης, έχει λήψη που ισοδυναμεί με φακό 28 mm. Ωστόσο, σε σχέση με την GoPro, η διαφορά στην εικόνα της, από ό,τι έχω δει, είναι ότι έχει ένα ελάχιστο βάθος πεδίου, μια ελάχιστη ρηχότητα στο βάθος πεδίου, όπως συμβαίνει με μηχανές που έχουν μεγαλύτερο αισθητήρα και αυτό ίσως να την κάνει λίγο πιο κινηματογραφική. Έχω ακούσει όμως ότι έχει προβλήματα στην εστίαση, δεν είναι τόσο γρήγορα στην εστίαση, γιατί σε σχέση με την GoPro όπου όλα είναι εστιασμένα, εδώ πρέπει να εστιάσεις σωστά, να είσαι σίγουρος ότι εστιάζεις σωστά. Και επίσης κάτι άλλο είναι ότι πρέπει να προσέχεις λίγο όταν μιλάς, να μην κλείνεις τα μικρόφωνα όπως το κρατάς. Έχει δύο μικρόφωνα, το μπροστινό μικρόφωνο είναι εδώ και το άλλο μικρόφωνο είναι από κάτω. Οπότε πρέπει κρατώντας το να προσέχεις πάντα να μην καλύπτεις την είσοδο του μικροφόνου. Η θήκη μέσα έχει οδηγίες χρήσης, βιβλιαράκια. Έχει αυτό το πολύ ωραίο για να το βάζεις στο χέρι, να μην χάνεις τη θήκη, πολύ σημαντικό. Και
Εδώ μέσα έχει το καλώδιο φόρτισης. Και αυτοί εδώ οι δύο αντάπτορες για να μπαίνει στο κινητό. Μέσω του κινητού θα πρέπει να γίνει και η ενεργοποίηση του DJI Osmo Pocket και η ενημέρωση λογισμικού. Έχει δύο αντάπτορες, έναν USB-C και έναν Lightning. Αυτός εδώ ο Lightning μπαίνει στο iPhone. Λοιπόν, να βγάλουμε σιγά σιγά το προστατευτικό της μικρής κάμερας και το προστατευτικό της μικρής οθόνης. Και πατώντας ενεργοποιείται, σταθεροποιώντας το gimbal. Και εδώ βλέπετε έχετε μικρή οθόνη. Πρώτο γύρισμα στην οδό Μακρυγιάννη. Δοκιμάζω την Osmo Pocket. Να δούμε καταρχάς αν εστιάζει. Είμαι εδώ λοιπόν στην οδό Μακρυγιάννη μετά τη δουλειά. Δοκιμάζω την Osmo Pocket. Η Osmo έχει αρκετά φωτεινό φακό, έχει διάφραγμα F2 και μια τέτοια μέρα τόσο φωτεινή, καλό θα ήταν να βάσαμε και κάποια ND filters, αλλά δυστυχώς αυτό δεν γίνεται προς το παρόν. Δοκιμάσουμε λοιπόν με τον υπάρχοντα φωτισμό. Θέλω όμως να δείτε αυτό που βλέπω ακριβώς μπροστά μου. Είναι η Ακρόπολη. Περπατάω στην οδό Αδριανού και τεστάρω τη DJI Osmo Pocket. Επιστρέφω από τη δουλειά, είναι απογευματάκι. Είμαι σε λειτουργία Face Track, Selfie Mode και ελπίζω να είναι σωστά εστιασμένη η εικόνα, να ακούγεται το ήχος σωστά. Είναι ένα πολύ ωραίο τεστ. Αυτός είναι ένας πολύ όμορφος δρόμος. Κάνω αυτή τη διαδρομή καθημερινά, επιστρέφοντας από τη δουλειά και πηγαίνοντας. Είναι στην Πλάκα, είναι ένας τουριστικός δρόμος με πολλά τουριστικά μαγαζάκια που πουλάνε διάφορα ωραία αναμνηστικά, ρούχα, κεραμικά, μικρά γλυπτά. Όπως έλεγα, δεν έχει πολύ ευρυγόνιο φακό η Osmo Pocket και κρατώντας τη σε απόσταση με ένα μήκος χεριού κανονικό, δεν ξέρω τι δείχνει η εικόνα, αν μπορεί να δείξει τον περιβάλλοντα χώρο ή δείχνει μόνο το πρόσωπό μου. Περπατάμε. Για να δούμε πίσω μας τι φαίνεται.
Και φτάσαμε στην πλατεία Αγίας Ειρήνης και πάμε να βρούμε τον Μιχάλη. Για πες μας Μιχάλη, τι κάνεις? Είμαι εδώ, σε περιμένω να δοκιμάσουμε την καινούρια κάμερα. Βασικά να δοκιμάσουμε τον ήχο. Να δοκιμάσουμε τον ήχο. Τον ήχο. Ελπίζω να ακούγομαι, είσαι αρκετά κοντά. Τώρα δεν ακούγεσαι από το μπροστινό μικρόφωνο που κοιτάει εμένα, ακούγεσαι από το μικρόφωνο που είναι στη βάση του. Ωραία. Osmo Pocket. Ωραία. Θα δούμε πώς ακούγομαι. Πώς σου φαίνεται? Και ένα πλάνο που είμαστε και οι δύο. Οριακά χωράμε. Οριακά. Οριακά. Στην πλατεία Αγίας Ειρήνης. Δεν είναι αρκετά ευρυγόνιος ο φακός. Εντάξει, άμα τεντώσεις το χέρι, στο πηδωθεί λίγο το χέρι, κάτι γίνεται. Ναι. Ο ένας μένει απ' έξω, αλλά ωραία εικόνα δείχνει. Κοίτα όμως που κάνει face track, παρακολουθεί τα πρόσωπά μας. Ναι. Βλέπεις, το γυρίζω. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι ωραίο. Ωραία κάμερα, χρειάζεται. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε για φαγητό. Πάμε. Ήρθε η ώρα να μάθω κι εγώ να κάνω πλάνα με τη νέα κάμερα. Περπατάμε στην Αθήνα. Χωράμε και οι δύο, για να δούμε. Με δείχνει εμένα. Σε δείχνει, ναι. Μπήκες κι εσύ στο πλάνο. Λογικά. Για τέντωσε λίγο το χέρι. Σε βιδώσου λίγο. Πρέπει να τεντώνεις το χέρι για να χωρέσεις. Ωραία είναι όμως, έχει πλάκα, έχει ωραία χρώματα νομίζω. Πάμε από εδώ. Θα προσπαθήσω να γυρίσω την κάμερα μπροστά. Θα προσπαθήσω ακόμα μία φορά να γυρίσω την κάμερα μπροστά. Γιατί ξέρεις, εγώ δεν είμαι πολύ του τεχνικού, δεν τα παίρνω τόσο εύκολα όσο ο Σπύρος. Οπότε έχει θέμα να κάνω κι εγώ κανένα ωραίο πλανάκι. Αχ, τι ωραίο που είναι το κέντρο της Αθήνας. Λοιπόν, παιδιά, προσπαθώ. Πού είμαστε, Αγίου Μάρκου? Δεν γύρισε τίποτα. Για προσπάθησε πάλι. Τίποτα. Για φέρ' το σε μένα. Θέλω να είσαι σίγουρος ότι θα το πετύχω. Θα μάθω να γυρίζω την κάμερα την ώρα που τραβάω. Λοιπόν, ακόμα μια προσπάθεια. Να δούμε τι θα δούμε. Για ξανακάνω, για ξανακάνω. Τίποτα. Δώσ' του. Την έχω ξενυχιάσει εντωμεταξύ, έτσι. Θα μείνει κουμπί. Όπως το iPhone, θα καταστραφεί τελείως. Παιδιά, τίποτα. Έλα. Τίποτα. Έλα, διπλό κλικ. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, έχω να σας πω ότι η κάμερα είναι μια χαρά. Ο Σπύρος μου είχε δώσει λάθος οδηγία. Πρέπει να πατάς το κουμπί 3 φορές για να γυρίζει η κάμερα μπρος πίσω. Πράγμα που Για δεν δώσε, έκανα. δώσε. Λοιπόν, θα δώσω τώρα, για να δούμε. Δεν σου βγήκε. Έδωσα, αλλά τίποτα δεν έγινε. Περίμενε. Έλα ένα τριπλό. Έλα, άλλο ένα. Έλα ρε. Έλα ρε, γύρισε. Αυτό ήτανε. Τι μάθαμε. Παιδιά, δεν είναι και τόσο εύκολο όσο λένε η κάμερα. Μην ακούτε. Έλα, εντάξει. Κάτι γίνεται. Λοιπόν, Να δούμε λίγο low light performance και πώς κάνει τη φωνή. μισό λεπτό να γυρίσω την κάμερα προς εμένα, να δω αν το έμαθα καλά κι αυτό. Περίμενε. Τι μου κάνετε? Ωραία. Τη μαθαίνουμε κι αυτή σιγά σιγά. Άντε, μπράβο. Πώς γράφεις σε low light, καλά?